Καλημέρα. Βάζω καύσιμο, βάλτε μπρος. Φύγαμε. Και κάπως έτσι μεσημέριασε. Και μεσημέριασε γιατί αν κοιμηθείς αργά το βράδυ, θα σηκωθείς αργά το πρωί. Και αν σηκωθείς αργά το πρωί, όλα θα πάνε πιο αργά. Παρακοιμήθηκα λίγο σήμερα. Προτεραιότητα τα μικρά. Ξεκινήσαμε με τη Λούνα, συνεχίσαμε με τον Τσάρλι και ολοκληρώσαμε με την Μπουχλίτσα. Γύρισα, του τάισα, έφαγε και ο Τσαρλίτος. Κρατήστε το αυτό. Και τώρα ένα διαλυματάκι, μια ανάσα, να πούμε τα νέα της εβδομάδας για να συνεχίσουμε την υπόλοιπη ημέρα που μας έμεινε. Τι είναι ρε Καλατζάρη? Ακούσατε. Λοιπόν, σας είπα κρατήσω το αυτό για τον Τσαρλίτο. Είναι λίγο δύσκολος με το φαγάκι του. Λογικό μετά από όλη την ταλαιπωρία που πέρασε. Παρ' όλα αυτά πρέπει να βρούμε το κουμπί του. Μια το ένα θέλει, μια το άλλο δεν θέλει. Θα δούμε. Σήμερα έφαγε βραστή πατατούλα, ωραιότατη πουρέ, με λίγη κονσερβούλα για τα νεφρά του που έχει πρόβλημα και πήρε όλα τα φάρμακά του. Οπότε σημειώσατε, η Λούνα σαν μικρή πεταλουδίτσα ζει στο μικρό νεραϊδένιο κόσμο της και γενικότερα δεν έγιναν πολλά αυτή την εβδομάδα. Πιο πολύ ασχολήθηκα με τα βίντεο. Η Αλεξάνδρα ξεκίνησε τη δουλειά της κανονικά. Σήμερα πήγε στο γραφείο και έχουμε εμείς τη μέρα μας και το σπίτι δικό μας, 100%. Για την ξυλογλυπτική μου και το προτζεκτάκι μου, όπως είδατε, ήρθαν κάποια πράγματα. Περιμένω 1-2 ακόμα για να τελειώσουμε. Και το ότι έχω 2 ξύλα που έχουν περισσέψει από άλλες κατασκευές που θέλω να τα διαμορφώσω και να φτιάξω και κάτι ακόμα για το project να συμπληρωθεί. Όπως σας είπα, αυτό θα το κάνουμε μαζί. Θα τελειώσω τα κομμάτια όλα, να έρθουν και αυτά που περιμένω και θα το συναρμολογήσουμε παρέα. Και κάτι ακόμα που έκανα αυτή την εβδομάδα, όπως είδατε στο προηγούμενο βίντεο που είπα την Αλεξάνδρα ότι θα ήθελα να ξεκινήσω λίγο να ασχολούμαι με τη φωτογραφία και ιδιαίτερα την αρχιτεκτονική φωτογραφία ή και γενικότερα την φωτογραφία μέσα στις πόλεις, στους δρόμους και όλα αυτά. Οπότε ξεκίνησα διαβάζω για να μάθω 5 πράγματα, βλέπω και βιντεάκια στο YouTube και γενικότερα αρχίζω πάλι να ξαναπιάνω την καμερούλα μου, αυτή που έχω στο χέρι, λίγο να την ξεσκονίζω. Αυτά ήταν τα νέα αυτής της εβδομάδας μέχρι σήμερα. Υπάρχει ένας ενθουσιασμός για το καινούριο και ο ενθουσιασμός είναι αυτό που μας κάνει να κάνουμε πράγματα
και να τα κάνουμε όμορφα και να τα απολαμβάνουμε. Τελειώνω τον καφέ μου, συμμαζεύω το σπίτι γιατί δεν πρόλαβα να κάνω τίποτα και να μπω για ένα μπανάκι και τα λέμε μετά. Θα μου πείτε πώς γίνεται όλοι εμείς που μαγειρεύουμε είτε στα σπίτια μας είτε σε επαγγελματικές κουζίνες, όταν μαγειρεύουμε για άλλους κάνουμε τα πιο ωραία φαγητά, τα πιο νόστιμα, τα πιο περιποιημένα και όταν είναι να φάμε οι ίδιοι μας, μόνοι μας, να τρώμε σαβούρα. Στη δική μου περίπτωση όμως είναι απλά επειδή τις περισσότερες φορές που είμαι μόνη μου βαριέμαι. Θέλω απλά να περάσω την πιο λίγη ώρα στην κουζίνα, να ετοιμάσω κάτι γρήγορο απλά για να φάω και όχι για να το απολαύσω, κακώς. Και έτσι καταλήγω να τρώω ή ό,τι έχει περισσέψει ή ό,τι υπάρχει στην κατάψυξη και είναι εύκολο να το βάλω στο φούρνο και σε 20 λεπτά να είναι έτοιμο. Στη σημερινή περίπτωση έχω ρύζι από χτες που είχαμε κοτοπουλάκι με ρύζι στο φούρνο, αλλά το κοτοπουλάκι το κράτησα να το φάει ο Τσάρλι, ένα μπουτάκι για να φάει το αγόρι, οπότε τι έκανα για να συμπληρώσω σήμερα το ριζάκι και να μην το φάω σκέτο? Είχα κάτι chicken nuggets, κάτι κοτομπουκίτσες στην κατάψυξη, οπότε μέχρι να κάνω μπανάκι γίναν και κοτομπουκίτσες. Και όχι απλά έχει μεσημεριάσει, μέχρι να κάνω δουλειές, να συμμαζευτώ, να συμμαζέψω και το σπίτι, να είναι έτσι όπως τα θέλω όλα, ώστε να βρεθούμε σε αυτή τη στιγμή που θα φάω το φαγάκι μου και θα απολαύσω τα πράγματα που έχω να κάνω για μένα. Αυτά. Καλή μου όρεξη. Και το ερώτημα της ημέρας: πόσοι από εμάς βάζουμε στόχους στο ξεκίνημα της νέας χρονιάς? Εγώ πάντως βάζω, γιατί χωρίς στόχους δεν έχεις και κίνητρο, οπότε τι κάνουμε? Τίποτα. Και θα μου πεις, ωραία, βάζουμε τους στόχους στο ξεκίνημα της χρονιάς. Μέχρι να τελειώσει αυτή η χρονιά ή μέχρι τα μισά της χρονιάς, μέχρι το καλοκαίρι ας πούμε ή μέχρι το Πάσχα, πόσοι ήδη τους έχουμε ξεχάσει? Και θα μιλήσω πάλι για μένα, γιατί? Για ποιον άλλο να μιλήσω? Εγώ πάντως τους γράφω κάπου, όχι εκεί που νομίζετε, που να μπορώ να τους βλέπω κάθε μέρα, να τους θυμάμαι, αν και τους θυμάμαι γιατί ξέρω ακριβώς τι θέλω να πετύχω. Οπότε είναι κάπου που τους βλέπω συχνά. Άλλες φορές πετυχαίνει, άλλες όχι. Βέβαια πιστεύω ότι μεγάλο μέρος του να πετύχεις τους στόχους σου είναι και ο βαθμός δυσκολίας του κάθε στόχου ή το πόσο χρονοβόρο είναι για να πετύχεις το στόχο σου. Βέβαια δεν είναι ακατόρθωτο, ό,τι βάλεις στο μυαλό σου μπορείς να το καταφέρεις. Απλά μπορείς να το κάνεις λίγο διαφορετικά. Π.χ. θέλεις να διαβάσεις ένα βιβλίο. Μη γράψεις σαν στόχο ότι θες να διαβάσεις ένα βιβλίο. Βάλε ως στόχο ότι θα διαβάζεις 10 σελίδες από αυτό το βιβλίο κάθε μέρα ή μία φορά την εβδομάδα. Άμα είσαι πολύ άσχολος, άμα έχεις πολλές δουλειές, άμα έχεις πολλές υποχρεώσεις, μπορείς να το κανονίσεις. Και έτσι, στο τέλος, θα δεις ότι τελικά το διάβασες το βιβλίο. Θέλω να πιστεύω ότι το έχουμε καταλάβει και το σκεπτικό και τι εννοώ. Γιατί καμιά φορά κι εγώ δεν τα λέω και πολύ σωστά. Άλλο κολπάκι που έχω σκεφτεί εγώ να κάνω είναι να καμουφλάρω τους στόχους μου. Π.χ.
Αν βάλω ως στόχο να γυμνάζομαι κάθε μέρα, υπάρχει μία πιθανότητα να μην το κάνω ποτέ. Άμα βάλω στόχο όμως ότι θέλω να δω ένα κάστρο, τουλάχιστον ένα κάστρο φέτος, τότε θα σκεφτώ τι χρειάζομαι εγώ σωματικά για να ανέβω σε αυτό το κάστρο που θέλω τόσο πολύ. Χρειάζομαι αντοχή στα πόδια μου, στο σώμα μου, και για να αποκτήσω αυτή την αντοχή, τι θα κάνω? Θα γυμναστώ. Θα βρω τρόπο να γυμναστώ. Θα βγω κάθε μέρα έξω να περπατήσω. Θα βρω να κάνω γυμναστική στο σπίτι. Θα καταλήξω στο γυμναστήριο. Πάντως το στόχο του να γυμναστώ θα τον έχω πιάσει. Και θα έχω δει και ένα κάστρο. Πέρσι βρήκα ένα χόμπι που με βοήθησε να ηρεμεί το μυαλό μου. Βέβαια αυτό το χόμπι είναι για μέσα στο σπίτι. Φέτος ήθελα ένα χόμπι που θα με βγάλει από το σπίτι. Οπότε ο στόχος μου για φέτος, ο μεγάλος, είναι να βγαίνω περισσότερο από το σπίτι. Πώς θα το καταφέρω αυτό? Με το καινούριο χόμπι που σκέφτηκα να κάνω. Τη φωτογραφία. Θα μου πεις, Αντιγόνη, μέχρι τώρα είχε στο βίντεο. Ναι, αλλά θέλω ένα κίνητρο παραπάνω. Ένα έξτρα παραπάνω. Ναι, με τα βίντεο βγαίνω περισσότερο από το σπίτι από ό,τι έβγαινα και τώρα θέλω ακόμα περισσότερο να βγω. Οπότε έχουμε και τη φωτογραφία. Είμαι αισιόδοξη για τους στόχους και τους υπόλοιπους που έχω βάλει για αυτή τη χρονιά. Επίσης, δεν έχω βάλει 50 στόχους, έχω διαλέξει 5, τους πιο σημαντικούς για μένα, και σκέφτηκα και διάφορους διασκεδαστικούς τρόπους ή τρόπους που θα κερδίσω και κάτι παραπάνω για να τους πετύχω. Πάντως πέρσι δεν τα πήγα κι άσχημα. Όλα αυτά που ήθελα να πετύχω τα πέτυχα, και αυτά τα 1-2 πραγματάκια που δεν πέτυχα ήταν γιατί δεν τα ήθελα πραγματικά να τα πετύχω. Οπότε ήταν ήδη καταδικασμένα από τη στιγμή που τα σκέφτηκα και τα σκέφτηκα ως στόχους και τα έγραψα. Τζάμπα τα έγραψα. Αν δεν τα έγραφα, σήμερα θα σας έλεγα ότι πέρσι τους στόχους που έβαλα για μένα τους πέτυχα όλους και θα ένιωθα ακόμα πιο επιτυχημένη. Εσείς τι σύστημα έχετε για να πετυχαίνετε τους στόχους σας? Αν έχετε κανένα καλό, ξέρετε, κάτω στα σχόλια, περιμένω. Ήρθε. Ήρθε και πάλι το φετινό το καρναβάλι. Ήρθε. Είναι καλά το κορίτσι σου. Αυτό το κορίτσι σου τι κάνει? Και αυτό το κορίτσι σου καλά είναι. Το αγόρι σου δεν θα ρωτήσει τι κάνει? Το βλέπω, κοιμάται, απλώνεται στο καινούργιο του στρώμα. Ταράτσα. Ξεντήσου να φτιάξουμε καφεδάκι. Σε παρακαλώ. Και να καθίσουμε καναπεδάκι. Όχι καναπεδάκι, στο καναπεδάκι. A few minutes later. Είσαι έτοιμη, κυρία μου? Είμαι έτοιμη. Προαγωγή. Μπα. Όχι άλλη για φέτος. Αλεξανδρούλα, καφέ έχουμε. Oh yeah. Καφέ έχουμε και μέχρι να φτιάξουμε καφέ, μέχρι να τακτοποιηθείς, βράδιασε. Γενικότερα σήμερα, για πότε μετακινείται ο ήλιος, δεν έχω πάρει χαμπάρι. Τουλάχιστον είχε ζέστη σήμερα. Και είχε ήλιο, δεν έβρεχε. Ήλιο δεν είχε εδώ ιδιαίτερα πολύ, εκεί που ήσουν εσύ δεν ξέρω. Καλά, ούτε εκεί έλαμπε ο ήλιος φουλ, αλλά ήτανε καλά, ήταν ωραία, άνετα. Όχι, ήτανε μαλακός ο καιρός, ήλιο είδα. Είδες.
πρέπει να είδα κάπου για μερικά δευτερόλεπτα και μετά τίποτα. Συννεφιά. Τώρα άμα έβρεξε κιόλας δεν ξέρω. Παραπονιέται η κυλίτσα σου. Κυλίτσα δεν με έφερες τίποτα. Τι λες καλέ που δεν σε έφερα. Με έφερες μια μπανάνα και κάτι καρότα. Έφερα και κάτι ακόμα. Και γλυκάθηκες. Εντάξει, και λίγη σοκολατίτσα. Από πού ήρθες και έφερες, για πες μας. Μετά από 4 εβδομάδες ξαναπήγα στο γραφείο. Και Εντάξει, καλά ήτανε. Είδα πολλούς. Φιλιούνται, αγκαλιάζονται, ξέρετε. Καλή χρονιά με όλους και αυτά. αγκαλιάστηκες με πολλούς. Ναι. Συνέχισε. Τέλος πάντων. Και είχα να πάω να δω και ένα τμήμα που δεν το είχα ξαναδεί. Πολύ ωραία η παρουσίασή τους. Μ' άρεσε. Wow. Ναι, μ' άρεσε. Καλή δουλίτσα. Και κατά τα άλλα, το μεσημέρι βγήκα και έφαγα ωραία. Α, ναι, μου έστειλε φωτογραφία. Σήμερα το ευχαριστήθηκα πολύ. Γιατί έφαγα κάτι που πολύ καιρό είχα να φάω. Κάπου εδώ θα βάλω τη φωτογραφία και θα μας εξηγήσει τι είναι αυτό. Πατσάς αρνίσιος από κεφαλάκι, με φρέσκες πιτούλες που φτιάχνουν στα ντονεράδικα και από δίπλα τουρσάκι, πιπεριές. Είχε και καυτερές και όχι καυτερές. Τις καυτερές τις άφησα, για ευνόητους λόγους. Αυτό ήταν με ντομάτα όμως. Ναι. Ή ήταν με πάπρικα και ήταν τόσο κόκκινο. ξέρω. Ήταν καυτερό. Όχι πολύ όμως ώστε να με πειράξει, ήταν τόσο όσο και ήταν τόσο μαλακτικό ρε παιδιά. Πω και έλειωνε το κρέας. Έλειωνε, πεντανόστιμο. Εντάξει, όταν ήρθε το πιάτο, πάω να τα ανακατέψω και βλέπω από πάνω είχε κάνει το λιπάκι από το αρνί, είχε κάνει ζελεδάκι. Τέτοιο, πετσούλα, λεπτή. Τώρα αυτό δεν ξέρω αν είναι. Α, ήτανε. Ναι, γιατί είναι το κολαγόνο ρε παιδί μου. Οκ. Δεν είναι λίπος αηδιαστικό, ήταν και το κολαγόνο του. Ναι ρε παιδί μου, απλά ξέρεις, δεν ακούγεται και τόσο δελεαστικό. Άμα το δεις, είναι πολύ δελεαστικό. Εγώ νομίζω ότι αν το γευτείς γίνεται καλύτερο. Αν το γευτείς, δεν θες να φας τίποτα άλλο ξανά. Ναι. Για όσους κυκλοφορούν στο Στουτγκάρδι, στο κέντρο, δεν θα σας πω το μαγαζί, απλά θα σας πω πόσο πλήρωσα για όλα αυτά που έφαγα. Και θα το βρείτε το μαγαζί, πιστέψτε με. Δεν έχει πολλά που κάνουν αυτό το φαγητό. 9 ευρώ. Για εδώ είναι τίποτα. Μάλιστα, οπότε έφαγες καλά και γευστικά Ναι, και ποιότητα και ποσότητα. ναι. Εντάξει. Πολύ ωραία ήτανε. Κι εγώ έφαγα. Τι έφεγες εσύ πουλί μου? Ό,τι βρήκα. Και μετά τα γλυκά που έφερα εδώ στην κυρία ήταν μια ευγενή χορηγία του προϊσταμένου μου γιατί είχε πολλή δουλειά και του λέω χρωστά σοκολάτα και μου έδωσε. Αυτά. Μάλιστα. Ναι, έχουμε τέτοια λησβερίσια σε εμάς στη δουλειά. Οπότε στέφεται με επιτυχία Ναι, η πρώτη μέρα στο γραφείο. βεβαίως. Γιατί η πρώτη μέρα στη δουλειά ήταν προχτές, ξεκίνησες. Ναι. Τώρα η δεύτερη μέρα στο γραφείο θα δείξει πώς θα πάει. Η πρώτη μέρα ήταν καλή. Κάτσε, η δεύτερη μέρα είναι την άλλη εβδομάδα. Γι' αυτό λέω. Μέχρι την άλλη εβδομάδα Θα δείξει. θα δείξει. Λοιπόν, σε 2 βίντεο άφησες Παράπονα. παράπονα. Σε 2. Σε 2, ναι. Σε 2. Οπότε νομίζω ότι σήμερα είναι μια καλή αρχή. Οκ. Πιστεύεις ότι είσαι έτοιμη Από καιρό. να στραφούν όλες οι κάμερες πάνω σου? Πάντα. Μία έχουμε, αυτή θα χρησιμοποιήσουμε. Μισό λεπτό να σας ετοιμάσουμε μανδάμ. Κάτσε και εγώ να ετοιμαστώ, μανδάμ. Εμένα δεν θα με ρωτήσεις πώς πέρασε τη μέρα μου. Θα σε ρωτούσα. Δεν έφτασα μέχρι εκεί. Καλά. Θα με ρωτήσεις μετά. Πρώτα απ' όλα όμως, έρχεται η τέχνη. Και σε αυτή την περίπτωση, αυτή εδώ η περίπτωση, είναι η ποίηση. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε, έγινε και ειδικός είναι έτσι, κάμερα είναι αλλιώς κάμερα. Έτσι, εμείς κάνουμε πλάνα με...
Στις σκηνοθετικές μου ανησυχίες στο προηγούμενο βίντεο έβαλες... Ποιες είναι? Ότι εκεί είναι δική μου σκηνοθεσία? Όλο το βίντεο είναι δική σου. Α, ναι, είναι και αυτό. Το ξέχασα, συγγνώμη. Θα πρέπει να με γράψεις στα credits. Θα πρέπει να κάτσεις δίπλα μου στο μοντάζ. No. No. Αλεξάνδρα μου, Αντιγόνη μου. Αλεξάνδρα μου, Αντιγόνη μου. είσαι έτοιμη να απαγγείλεις? Βεβαίως. Να κάνουμε ησυχία? Θα απαγγείλω. Δικό σου. Η καλοσύνη είναι αρετή και η φιλία αξία. Γι' αυτά πρέπει ο άνθρωπος να γίνεται θυσία. Πουρουπουπούμ. Τι πουρπουπούμ καλέ. Έλα σωστά. Πώς λέμε? Έλα εδώ. Ξέρεις πώς λέμε. Αλεξάνδρα, το ξέχασα. Σκούριασα. Λοιπόν, κυρία μου, πες μου εσύ πώς πέρασες. Εγώ πέρασα ωραία. Με δουλεύεις τώρα. Όχι. Μου κάνει παράπονα πριν ότι δεν τη ρωτάω πώς περνάει, ενώ προσπάθησα να τη ρωτήσω, δεν μου λέει τίποτα. Τη ρωτάω μετά και μου λέει απλά ένα ωραία. Πέρασα ωραία γιατί είχα καλή παρέα. Ποιον? Τους κόσμους. Α, τα παιδιά είχες παρέα. Ναι, ποιον να έχω παρέα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω εγώ ποιος έρχεται όταν εγώ λείπω. Έρχονται πολλοί. Ούτε εγώ τους βλέπω. Α, Και έτσι θα με φυγαδεύσουν από εδώ μέσα. καλά κάνετε και έρχεστε. Με ένα ζακετάκι ανάποδα, άσπρο. Άι Μαρή. Σιγά σιγά θα φύγω. Και θα με ζητάς και θα παραπονιέσαι. Για το κακό που μου έκανες θα κλαις και θα χτυπιέσαι. Έλα και άλλο ποιηματάκι. Μπλου μπλου μπλου. Αυτά. Θα σας ευχαριστήσουμε για την guest εμφάνισή σας. Για το ένα τσικ παραπάνω στην τέχνη που έδωσες. Εγώ έδειξα αυτά που ήθελα να δείξω, έκανα αυτά που ήθελα να κάνω, είπα αυτά που ήθελα να πω. Κατάλαβα, μαζί σας θα τα δω. Να ξέρετε. Δεν έχω κάτι άλλο. Αυτά είναι για σήμερα. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε Στα επόμενα. Bye! Γεια! Τα λέμε, φίλε.